λες και θα περνάει αυτή να γίνει παρά. Εδώ θα πεθάνουμε εμείς, επειδή το θέλουμε αυτή. Να έχει τα ανιδράκια. Δεν παίρνει ρε κουτιά ο μαλάκας ο Ιουδάς. Έλα! Κατέβα! Έλα πάρε μαλάκα! Το γαλατάκι πρώτη θέση. Τουράσουμε. Ναι. Όπα, μέσα. Έφυσε ο Ιουδάς. Αυτό το πει face έτσι. Πουλά το μαλλιά. Αυτό θα πει face έτσι. Εδώ δες μαστούρα που κυκλοφορεί. Δώσε εδώ. Ναι. Ανάψτε τον ρε! Ανάψτε μωρέ. Κάντε μωρέ βεζίνα. Γεια. Τελειώσαμε. Με τη φωτιά παίζουν τα άλλα. Όσους αυρείς. Α, κρυώνω. Εγώ ξέρω. Εδώ δες. Να κάτι μαλάκες! Ενώ εσύ πας πίσω ρε πάνω στο δέντρο έτσι πέφτεις. Όφι θέμας του. Το κινητό σου ρε! Ωραία μαστούρα, πόρε βρώμα! Να βγεις καλιά μπιτζόλα. Ναι, να βγεις καλιά μπιτζόλα. Κουκορέτσι! Κορέτσις. Πάμε μωρέ τα αρνιά. Αυτό μπρε, αυτό. Πάμε μωρέ τα αρνιά, έλα. Κάλια στην άκρη, Εμένα κάλια. φωνάσαν κάλια, έλα εδώ. Μαλακία ο Ιούδας. Μαλάκα αυτά τα μουλάρια τρέχουν. Πώς τρέχουν, Αυτό ήταν Α4. Όλες Α4. Είναι αυτό. ΑΚ ρε, Α4 λέγεται. Αυτό ήταν το Α4 δεν είμαστε στο κανόνα. Α10, η άλλη Α4 και Α1 που είναι το παιδάκι. Εμένα τραβάς με γυντιά, βάζεις Facebook. Για περιόριστε μόνος, πια. Καλιά. Και ναι. Και ναι. Και ναι. Γαμάτα αυτό, Πολύ μου άρεσε. Τέλειο είναι. Γαμάτα! Σάδερφε, ωραίο αυτό, Ωραία μαλάκια. Μετακινείται κιόλας. Κάνει μπροστά, από μπροστά τον άνθρωπο, τι σε εδώ. Τι ώρα είναι? Πάμε η ώρα. Παρά 10, παρά 8. Έχει φωτιά μαλάκα. Να έχει πιο πολύ πώς. Και εγώ πνεύμα να κάνω αυτό. Χριστός Ανέστη! Χριστός! Τα ακούμε και τι λέει. Όταν θα πει το Χριστός Ανέστη, εκεί θα αρχίσουν όλα. Και μπορεί ρε. Μ' αρέσει που έχει πιάσει στη μια μεριά. Όπα, έπαιζε το μπαστόνι. Όπα παιδιά. Όπα, τι έπαθε.
Έπεσε η ομορφιά. Ναι ρε! Θωμά! Για τους όλους πέρα στα δέντρα. Γαμάτι φωτιά, έμαρξε φωτιά. Μετά δεν και τα δειλινιά. Αυτά ρε είναι καμίνια. Αυτά ναι, μόνο που στα δειλινά ήταν μέχρι εκεί πάνω να πούμε την κουλέτα. Να μας ρε. Να μας μας, καλύτερο. Εμείς έχουμε όμως καρδιά, αυτοί έχουν αρχή. Ούτε από αυτά έχουνε. Θα μ' ακούνε τώρα στο Facebook οι δειλινιώτες ρε. Θα μας χάσουν αρχίδια. Ναι. Ναι, ναι. Μαλάκες ρε εδώ μέσα. Ωραία φίλε. Παλιάς τώρα μαλάκα να πετάς σε εμάς. Άρα Γιωργάκη. Ναι. Το γαλατάκι δες ρε. Να η φορά πιο ψηλά. Την άλλη φορά πιο ψηλά ρε. Πρώτη θέση. Γαμάτο. Εγώ το γαμά. Μπομπά. Δεν πειράζει. Παίρνω βίντεο. Μα έλα, δεν σε κουνάς τώρα. Παραπέντε είναι. Ακριβώς λένε το Χριστουγεννιάτικο. Δηλαδή άμα πάει 12 και ένα. Εγώ να πάω να ανάψω τη λαμπάδα από εκεί. Εγώ να ανάψω τη λαμπάδα από εκεί να λέω. Μα! Άντε γάμο. Το μέσα πετάτε. Δεν νομίζετε πως είμαστε. Μίλα λίγο Σταυρούλα. Κάνε. Πίσω. Γαμάτο. Το μπερδούπλο τώρα το δέντρο και... Να ανάψω να ανάψω τη λαμπάδα μου. Από εκεί πέρα λέω, εγώ έχω τη φωτιά του καμινίου. Δες ρε, δες ρε. Δες ρε στα δέντρα. Το λέει, το λέει. Και ναι, ναι. Και ναι. Να το ναι. Μπουκάκι το λένε. Ναι, ναι, ναι. Θα περάσει και... Μα αυτό το πέτει παιδιά. Ναι. Το γαλατάκι δες, το γαλατάκι ρε. Ασαλά!